Γεια σας αγαπητοί ακόλουθοι, δείτε το βίντεο ολοκληρωμένο για την προειδοποίηση καιρού 5 ημερών για τα ελληνικά. Εγγραφείτε τώρα στο κανάλι μου για καθημερινή ενημέρωση καιρού. Ευχαριστώ. Πρόγνωση για σήμερα Δευτέρα 17 Έκτου 2024 γενικά έθριος και μόνο στα ηπειρωτικά τις μεσημβρινές και απογευματινές ώρες θα αναπτυχθούν νεφώσεις και θα εκδηλωθούν τοπικοί όμβροι ή μεμονωμένες καταιγίδες. Οι άνεμοι θα πνέουν βόρειο-βορειοδυτική 3 με 5 και στο Αιγαίο τοπικά 6 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα παρουσιάσει μικρή άνοδο. Θα φτάσει στα ηπειρωτικά τους 36 με 37 βαθμούς. Στην νησιωτική χώρα τους 32 με 33 και στα Δωδεκάνησα και την Κρήτη τους 35 με 36 βαθμούς Κελσίου. Μακεδονιά, Θράκη καιρός, γενικά έθριος. Τις μεσημβρινές και απογευματινές ώρες θα αναπτυχθούν νεφώσεις και θα εκδηλωθούν τοπικοί όμβροι και κυρίως στη Μακεδονία με μονομένες καταιγίδες. Άνεμοι, μεταβλητή 2 με 3 και τις μεσημβρινές και απογευματινές ώρες πρόσκαιρα νότιοι έως 4 μποφόρ. Θερμοκρασία, από 17 έως 36 βαθμούς Κελσίου. Νησιά Ιωνιού, Ήπειρος, Δυτική Στερεά, Δυτική Πελοπόννησος καιρός, λίγες νεφώσεις που τις μεσημβρινές και απογευματινές ώρες στα ηπειρωτικά θα πυκνώσουν και στα ορεινά θα εκδηλωθούν τοπικοί όμβροι και πιθανόν μεμονωμένες καταιγίδες. Άνεμοι, Δυτική Βορειοδυτική 3 με 4 και τοπικά έως 5 μποφόρ. Θερμοκρασία, από 17 έως 36 με 37 βαθμούς και στα νησιά του Ιωνίου έως 33 βαθμούς Κελσίου. Ανατολική Στερεά, Εύβοια, Ανατολική Πελοπόννησος καιρός, γενικά έθριος και μόνο τις μεσημβρινές και απογευματινές ώρες θα αναπτυχθούν νεφώσεις και κυρίως στην Ανατολική Στερεά και την Ανατολική Πελοπόννησο θα εκδηλωθούν τοπικοί όμβροι ή μεμονωμένες καταιγίδες. Άνεμοι, μεταβλητή 2 με 4 μποφόρ. Θερμοκρασία, από 19 έως 36 με 37 βαθμούς Κελσίου. Κύκλαδες, Κρήτη καιρός, έθριος. Άνεμοι, βορειοδυτική 4 με 6 μποφόρ. Θερμοκρασία, από 21 έως 33 και στην Κρήτη έως 34 με 36 βαθμούς Κελσίου. Νησιά Ανατολικού Αιγαίου, Δωδεκανησα καιρός, γενικά έθριος. Άνεμοι, βόρειο-βορειοδυτική 5 με 6 μποφόρ. Θερμοκρασία, από 21 έως 34 και στα Δωδεκάνησα τοπικά έως 35 με 36 βαθμούς Κελσίου. Θεσσαλία καιρός, γενικά έθριος και μόνο τις μεσημβρινές και απογευματινές ώρες στα ηπειρωτικά θα αναπτυχθούν νεφώσεις και θα εκδηλωθούν τοπικοί όμβροι ή μεμονωμένες καταιγίδες. Άνεμοι, μεταβλητή 2 με 4 μποφόρ. Θερμοκρασία, από 19 έως 36 με 37 βαθμούς Κελσίου. Αττική καιρός, γενικά έθριος με πρόσκαιρες νεφώσεις και τοπικούς όμβρους στα δυτικά τις μεσημβρινές και απογευματινές ώρες. Άνεμοι, μεταβλητή 2 με 4 μποφόρ. Θερμοκρασία, από 21 έως 36 βαθμούς Κελσίου. Θεσσαλονική καιρός, γενικά έθριος και μόνο τις μεσημβρινές και απογευματινές ώρες θα αναπτυχθούν νεφώσεις και θα εκδηλωθούν τοπικοί όμβροι και κυρίως στα γύρω ορεινά μεμονωμένες καταιγίδες. Άνεμοι, μεταβλητή 2 με 3 και τις μεσημβρινές και απογευματινές ώρες νότιο-νοτιοανατολική έως 4 μποφόρ. Θερμοκρασία, από 20 έως 34 βαθμούς Κελσίου. Πρόγνωση για αύριο Τρίτη 18 Έκτου 2024, γενικά έθριος καιρός. Τις μεσημβρινές και απογευματινές ώρες στα ηπειρωτικά θα αναπτυχθούν νεφώσεις και στα ορεινά θα σημειωθούν τοπικοί όμβροι. Οι άνεμοι θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις στα δυτικά 3 με 5, στα ανατολικά 4 με 6 και στο Αιγαίο βαθμιαία έως 7 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα παρουσιάσει μικρή άνοδο κυρίως στα δυτικά και θα φτάσει στην νησιωτική χώρα τους 33 με 35 βαθμούς, στα ηπειρωτικά τους 36 με 37 και κατά τόπους τους 38 βαθμούς και Κελσίου. Πρόγνωση για την Τετάρτη 19 Έκτου 2024, γενικά έθριος καιρός με λίγες τοπικές νεφώσεις τις μεσημβρινές και απογευματινές ώρες στα ηπειρωτικά ορεινά. Οι άνεμοι θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις στα δυτικά 3 με 5, στα ανατολικά 4 με 6 και στο Αιγαίο έως 7 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα παρουσιάσει μικρή περαιτέρω άνοδο κυρίως στα ηπειρωτικά όπου θα φτάσει τους 37 με 38 κατά τόπους τους 39 βαθμούς Κελσίου. Πρόγνωση για την 5η 20 Έκτου 2024 καί την Παρασκευή 21 Έκτου 2024 γενικά έθριος καιρός. Οι άνεμοι θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις 4 με 5, στα πελάγη τοπικά 6 και στο Αιγαίο έως 7 μποφόρ. Η θερμοκρασία δεν θα σημειώσει αξιόλογη μεταβολή.